Το τρίτο πράγμα για να μπορέσουν όλα αυτά τα πράγματα να υλοποιηθούν, γιατί δεν είναι απλώς να πάρεις αποφάσεις, είναι ότι θα πρέπει να ασκηθεί ένας εκβιασμός σε όλους τους λαούς της Ευρώπης, ο οποίος ήταν έτοιμος ήδη από την κρίση του 2008. Και αυτός ο εκβιασμός περιλαμβάνει και αυτό το πράγμα το οποίο ζούμε εδώ πέρα στην Ελλάδα, τη μείωση του χώρου της δημοκρατίας, δηλαδή του τρόπου με τον οποίο λαμβάνονται αποφάσεις που να μπορείς να τις ελέγξεις με κοινωνικό τρόπο. Αυτό το πράγμα τους οδήγησε, ήδη το ξέραμε από την αρχή. Δηλαδή από την αρχή που ψηφίστηκαν αυτά τα μέτρα, από την αρχή που πάρθηκαν αυτές οι πολιτικές, πριν ακόμα έρθει το μνημόνιο στην Ελλάδα, γνωρίζαμε ότι αυτές οι αποφάσεις είναι φωτιά κυριολεκτικά για κάθε κράτος στην Ευρώπη, για κάθε νοικοκυριό στην Ευρώπη, ότι αυτές οι αποφάσεις δημιουργούν τέτοιου τύπου καταστάσεις σαν αυτές που ζούμε στην Ελλάδα. Το ξέρουμε πολύ πριν έρθει το μνημόνιο εδώ πέρα στην Ελλάδα. Ότι αυτές οι αποφάσεις οδηγούν σε μνημόνια, οδηγούν σε χρεοκοπίες κρατών, οδηγούν σε χρεοκοπίες νοικοκυριών, σε χρεοκοπίες εργαζομένων, σε χρεοκοπίες ασφαλιστικών ταμείων. Αυτό ήταν γνωστό από πολύ πιο πριν. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Το ξέρανε και αυτοί. Δεν το κάνουν απλώς γιατί είναι. Δηλαδή δεν είναι ότι υποτιμήσανε τον κίνδυνο, μπορεί να τον υποτιμήσαν, δεν είναι το κύριο αυτό. Είναι ότι σου λένε για να μπορέσει να νεκρονασταθεί ο φιλελευθερισμός χρειάζεται η εμβάθυνσή του. Αυτό σημαίνει ότι θα υπάρχει πόλεμος κοινωνικός, αυτό που έλεγε ο Παπανδρέου. Είμαστε σε κατάσταση πολέμου, απλώς δεν ήμασταν σε κατάσταση πολέμου με τους Γάλλους, τους Γερμανούς και τους Ιταλούς. Είμαστε σε κατάσταση εσωτερικού κοινωνικού πολέμου απέναντι στις εργαζόμενες τάξεις και απέναντι συνολικά στην κοινωνία. Αυτό θα είναι μια κατάσταση πολέμου. Αυτή η κατάσταση πολέμου φέρνει, κάθε πόλεμος έχει τα πάνω του και τα κάτω του, έχει τις ανάπαυλές του και έχει τις καταστάσεις όπου επικρατούν συνθήκες χάους, στο βαθμό στον οποίο κάθε φορά θα μπορούμε να κοντρολάρουμε το χάος και να μην μας ξεφύγει όταν δημιουργείται αρκετός εκβιασμός στην κοινωνία ή όταν οι πολιτικές μας δημιουργούν ένα χάος που εμείς δεν μπορούμε να τα βρούμε μεταξύ μας. Αν μπορούμε κάθε φορά να βρίσκουμε εκ των υστέρων μια λύση που να κοντρολάρει τα πράγματα και να μεταθέτουμε τις αντιθέσεις για το μέλλον, άρα παρόλα αυτά η εμβάθυνση του νεοφιλελευθερισμού να προχωράει, είμαστε μια χαρά. Αυτό είναι το κεντρικό πράγμα το οποίο καθοδηγεί την πολιτική τους. Δεν τους ενδιαφέρει το ζήτημα, εμάς μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ το ζήτημα του δημόσιου χρέους. Το ζήτημα του δημόσιου χρέους μας το έχει απασχολήσει γιατί μας το βάζει η εξουσία σαν εκβιασμό. Αυτούς δεν τους απασχολεί τόσο αυτό, όπως φαίνεται από τη Σύνοδο Κορυφής αυτή τη στιγμή. Τους απασχολεί άλλο πράγμα. Ο τρόπος με τον οποίο θα μετασχηματιστούν οι κοινωνίες. Κάνουν κοινωνική μηχανική. Το ζήτημα του χρέους, αν γίνει κίνδυνος για αυτούς, θα το κουρέψουν. Στη σημερινή Σύνοδο Κορυφής δεν θα το κουρέψουν πολύ. Σε μια επόμενη, αν αυτό το πράγμα απειλεί το σύστημα εξουσίας, θα πάνε και θα το κουρέψουν. Θα κάνουν αυτό που λέει η Μέρκελ. Εντάξει, αυτό που λέει η Deutsche Bank. 50% κούρεμα, 70% κούρεμα. Θα βρούμε άλλους τρόπους. Όχι ότι δεν είναι πραγματικό πρόβλημα. Είναι πραγματικό πρόβλημα γιατί καθορίζει πολιτικές στρατηγικές, στη βάση αυτού παίρνονται αποφάσεις. Δεν είναι όμως το κύριο το οποίο τους ενδιαφέρει. Η σύγκρουση Τρισέ-Μέρκελ έχει το εξής περιεχόμενο. Στα πλαίσια αυτής της πολιτικής, της ίδιας πολιτικής και της ίδιας αντίληψης που έχουν για το με ποιον τρόπο θα εμβαθυνθεί ο νεοφιλελευθερισμός. Ο ένας, βλέποντας τις συνέπειες αυτής της πολιτικής, σου λέει ότι αν πάμε να κάνουμε το κούρεμα που θέλει η Μέρκελ, να υπάρξει παραγραφή χρέους, το οποίο ζητάει η Μέρκελ, τότε κινδυνεύει ο τραπεζικός τομέας και πέφτουν τα βάρη πάνω στη Μέρκελ, πέφτουν τα βάρη πάνω στον τραπεζικό τομέα. Άρα θα πρέπει να βρούμε άλλες λύσεις γιατί δεν κινδυνεύουμε πιθανόν τόσο πολύ και δεν πρέπει να πειράξουμε το διεθνές σύστημα γιατί μπορεί να υπάρξει μια αποσταθεροποίηση του συστήματος, φοβάται πολύ ο Τρισέ. Ας πούμε, και σου λέει πρέπει να υπάρξουν άλλες λύσεις. Η Μέρκελ από την άλλη μεριά βλέπει, όντας πιο νεοφιλελεύθερη πιθανόν, εντάξει, με πολύ πιο τσαμπουκά στον νεοφιλελευθερισμό και πιστεύοντας πολύ περισσότερο ότι ο πόλεμος θα είναι νικηφόρος, βλέπει το εξής, σου λέει η κατάσταση έτσι όπως είναι δεν είναι βιώσιμη. Ο μόνος τρόπος έτσι ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να δώσουμε ένα σήμα ότι μπορούμε να διαχειριστούμε την κατάσταση είναι να προχωρήσουμε σε διαγραφή χρέους. Αυτή είναι η σύγκρουση η οποία υπάρχει καταρχήν στα πλαίσια ακριβώς της ίδιας πολιτικής. Αυτή η σύγκρουση θα οδηγήσει σε ένα συμβιβασμό όπως φαίνεται αυτή τη στιγμή. Αλλά το βασικό ζήτημα το οποίο υπάρχει είναι ότι αυτός ο συμβιβασμός είτε κουρέψει το χρέος είτε όχι θα έχει σαν σταθερά όπως το περιέγραψε και ο Λεωνίδας, την προώθηση του νεοφιλελευθερισμού, της κοινωνικής μηχανικής, να μετασχηματιστούν οι κοινωνίες έτσι ώστε να ομοιάζουν στις αγορές και να μην δημιουργούν προσκόμματα στις αγορές. Τώρα, το βασικό πράγμα επομένως το οποίο γίνεται είναι ότι αυτές οι συγκρούσεις έρχονται. Η πολιτική τους δημιουργεί ένα χάος. Το γνωρίζουν ότι θα τη δημιουργήσει. Δεν τους πειράζει αυτό το πράγμα αρκεί εκ των υστέρων όπως σήμερα στη Σύνοδο Κορυφής να δώσουν ένα σήμα ότι παιδιά το ελέγχουμε, τις συγκρούσεις μας θα τις λύσουμε στο μέλλον, τα προβλήματα που δημιουργούνται θα τα λύσουμε στο μέλλον και θα έρθει μια άλλη Σύνοδος Κορυφής και ξανά αυτό το παραμύθι που παίζει τα 2 τελευταία χρόνια στην Ευρώπη. Μπορεί να τους ξεφύγει το παιχνίδι. Μπορεί να γίνει παγκόσμιο πρόβλημα αυτό που κάνει η Ευρώπη. Μπορεί.
κανένας πόλεμος σε κανένα πόλεμο δεν έχει εγγύηση ότι θα είναι νικηφόρος. Υπάρχουν οι στρατηγοί οι οποίοι φοβούνται στη μέση του πολέμου και χάνουν τον πόλεμο, υπάρχουν οι στρατηγοί οι οποίοι δεν φοβούνται στη μέση του πολέμου, προχωράνε μέχρι το τέρμα και ή κερδίζουν ή χάνουν. Εντάξει, πρώτη περίπτωση είναι ο Τρισέ πιθανόν, δεύτερη περίπτωση είναι η Μέρκελ. Έχει ξαναπαιχτεί αυτό στη Γερμανία αμέσως μετά τον πόλεμο το 1949. Ο τρόπος που οργάνωσαν το σύστημα απελευθέρωση των τιμών σε μια κοινωνία μετά τον πόλεμο, που πρέπει να έχει έλεγχο των τιμών. Συγκρούσεις, χάος, στο τέλος κερδίσανε. Αυτό είναι το μοντέλο το οποίο τους καθοδηγεί. Επομένως, εμείς συζητάμε αρκετά για το δημόσιο χρέος και συζητάνε και αυτοί για το δημόσιο χρέος, χωρίς να έχει αναδειχθεί ένα ζητήματα δηλαδή, τα οποία αφορούν. Και είναι κεντρικά ζητήματα τα οποία θα πρέπει να οργανώσουν πολύ πιο συγκεκριμένα τις συζητήσεις μας. Ένα ζήτημα έχει να κάνει με τα ασφαλιστικά ταμεία. Σε όλες τις λύσεις οι οποίες παίρνονται αυτή τη στιγμή συζητάνε για το με ποιο τρόπο δεν θα δημιουργηθεί πρόβλημα στον τραπεζικό τομέα. Τι γίνεται με τα ασφαλιστικά ταμεία και της Ευρώπης αλλά και της Ελλάδας? 6 μήνες το ΙΚΑ έχει να πληρώσει. Το ΔΕΙΚΑ έχει αδυναμία αποπληρωμής. Πάρα πολύ σύντομα, γιατί είναι ο βασικός στόχος που έχουν. Με ποιον τρόπο θα ιδιωτικοποιηθεί το ασφαλιστικό σύστημα, ευρωπαϊκή βασική επιταγή και παγκόσμια επιταγή για να έχουν βάθος οι αγορές χρήματος. Αυτό είναι το βασικό επιχείρημα το οποίο χρησιμοποιούν. Τι γίνεται με όσους χρωστάνε στεγαστικά δάνεια σε σπίτια, με τις μειώσεις των μισθών που γίνονται, με τις απολύσεις που γίνονται κτλ. Αυτά είναι κεντρικά ζητήματα πέρα από το δημόσιο χρέος και ποιες θα είναι οι τύχες του δημόσιου χρέους. Το δημόσιο χρέος αυτή τη στιγμή το διαχειρίζεται η εξουσία. Όταν τους γίνει πρόβλημα, όπως φαίνεται, θα βρουν τρόπους να το αντιμετωπίσουν. Μας το χρησιμοποιούν σαν εκβιασμό για να προωθήσουν άλλα πράγματα. Υπάρχουν άλλα πράγματα που μας επηρεάζουν πολύ πιο άμεσα καθημερινά στη ζωή μας. Πρέπει και αυτά να τα αναδείξουμε και να τα βάλουμε εισάξια στη συζήτηση, κατά τη γνώμη μου, για το δημόσιο χρέος. Τώρα, τι θα πρέπει να αναμένουμε από τη σημερινή Σύνοδο Κορυφής? Είπα, θα είναι μια σύνοδος η οποία το πιο πιθανό θα δίνει ένα σήμα συνολικά σε όσους ασχολούνται με τις αγορές χρήματος, τα ασφαλιστικά ταμεία, τις τράπεζες κτλ. Ότι θα κάνουμε ό,τι χρειαστεί ούτως ώστε να διασφαλίσουμε τα μακροπρόθεσμα συμφέροντα, αλλά κάποιοι μπορεί να θυσιαστούν στην πορεία. Αυτό το σήμα θα σημαίνει ότι κάποια προβλήματα θα προσπαθήσουν να τα μανιπουλάρουν, μάλλον εκεί πέρα πάει το πράγμα. Δεύτερον, τα βάρη στους εργαζόμενους θα είναι σίγουρα. Και τρίτον, θα ασκήσουν μια μορφής μετάθεση. Τα άλλα προβλήματα θα τα λύσουμε στο μέλλον, αρκεί τώρα να μανιπουλάρουμε την κατάσταση. Πώς θα αντιδράσουν απέναντι σε αυτή τη χαοτική κατάσταση που πήγε να δημιουργηθεί με την Ιταλία, την Ισπανία και το χαοτικό πράγματι να γίνει μια παγκόσμια κρίση χρέους, θα το μάθουμε από αύριο στο πώς θα αντιδράσουν οι αγορές. Αν το σχήμα είναι αρκετά ισχυρό, θα έχουν κάλμα μέχρι την επόμενη Σύνοδο Κορυφής που θα αντιμετωπίσουν ξανά τέτοια προβλήματα από την Ελλάδα που έχει αδυναμία αποπληρωμής με βάση ό,τι είπαμε. Αν δεν έχει κάλμα, θα κάνουν μια Σύνοδο Κορυφής αμέσως στο επόμενο διάστημα, πάρα πολύ σύντομα, μέσα στην επόμενη εβδομάδα. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Κάποια πράγματα είπα. Πόσο χρόνο? Λοιπόν, κλείνοντας, γιατί έχω περάσει και το χρόνο, ας πούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι θα πρέπει, έχοντας καθαρό ότι δεν είναι κεντρικό ζήτημα των ζωών μας το δημόσιο χρέος. Το κεντρικό ζήτημα είναι ότι προσπαθούν διαμέσου των φοροαπαλλαγών των οποίων δημιουργούν στους πλούσιους, στις τράπεζες κτλ. Διαμέσου των ιδιωτικοποιήσεων και διαμέσου της ελευθερικοποίησης των εργασιακών σχέσεων, στόχος τους είναι, αυτό είναι το κεντρικό τους όπλο, είναι διαμέσου του δημόσιου χρέους να μειώσουν τα δημόσια αγαθά, να εμπορευματικοποιηθούν. Το νούμερο 30,5% το έχουμε ξαναπεί σε αυτήν εδώ πέρα την πλατεία για τις δημόσιες δαπάνες. Σκέφτονται ένα μοντέλο Σιγκαπούρης να στήσουν κοινωνικά, να σχηματίσουν εδώ πέρα στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν εκεί πέρα το οποίο θα πρέπει να αντιπαλέψουμε είναι στις νέες περιφράξεις που στείνονται σε όλα αυτά τα αγαθά. Το δεύτερο, οτιδήποτε αδυνατίζει τις θέσεις του αντιπάλου, του νεοφιλελευθερισμού, είναι καλοδεχούμενο. Με οποιονδήποτε τρόπο και αν είναι αυτό, όσο χαζό και να είναι, όσο και αν αύριο αυτοί μέσα στον πανικό τους θα το υιοθετήσουν ως στοιχείο όταν δουν ότι ο πόλεμος παίρνει τέτοιες μορφές που απειλεί να τους ξεφύγει το παιχνίδι. Παραδείγματος χάρη είναι ευρωομόλογο. Λύνει τα προβλήματα του ευρωομόλογο? Μάλλον όχι, αλλά βοηθάει. Βοηθάει να έχεις καλύτερες θέσεις ο κόσμος της εργασίας, ούτως ώστε να μην το ασκείται αυτός ο εκβιασμός. Παραδείγματος χάρη. Δεύτερο βασικό. Εμείς απέναντι στο ζήτημα του χρέους πρέπει να οργανώσουμε τις κοινωνικές αντιστάσεις. Έχει απόλυτο δίκιο ο Λεωνίδας, πρέπει αυτή η ακραία νεοφιλελεύθερη κυβέρνηση να φύγει. Αυτό είναι το βασικότερο αρχή όλων. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι καμία λύση δεν θα υπάρξει, ό,τι εμείς και να σχεδιάσουμε, επειδή αυτή τη στιγμή αυτοί έχουν το μαχαίρι και το πεπόνι, αν δεν υπάρχει αποτελεσματική πίεση του κόσμου. Η Τετάρτη ήταν σημαδιακή. Μέσα σε 24 ώρες αλλάξαν 3 φορές απόφαση όταν είδαν ότι κλονιζόταν η πολιτική αξιοπιστία του πολιτικού προσωπικού εδώ πέρα στην Ελλάδα.
Τελευταίο ζήτημα, ότι σε όλα αυτά τα οποία έρχονται θα έρθουν πολλά στο μέλλον, δηλαδή δεν θα πρέπει να αναμένουμε οτιδήποτε και να γίνει από τη σημερινή Σύνοδο Κορυφής κάτι διαφορετικό από μια ένταση στην επίθεση της λιτότητας, έτσι όπως την ονομάζουμε. Τελευταίο ζήτημα είναι οι πλατείες το Σεπτέμβριο μπροστά στα νέα μεσοπρόθεσμα που θα έρθουν να ψηφιστούν, τα νέα μνημόνια τα οποία θα έρθουν να ψηφιστούν. Δεν φτάνουν αυτά τα μνημόνια και τα μεσοπρόθεσμα τα οποία θα υπάρχουν, να είναι γεμάτες με πάρα πολύ περισσότερο κόσμο. Ευχαριστώ.